παιχνίδι. Τώρα, το ένα στοίχημα είναι να δημιουργηθούν οι ζώνες άμυνας. Το δεύτερο είναι να δούμε τι μας επιφυλάσσει ο καιρός. Τι θα έχουμε μαζί μας η Χριστίνα Σούζη, η μετεωρολόγος του Sky. Γεια σου, Λένα. Διότι, όπως έχουμε πει, υπάρχουν μελτέμια, υπάρχουν ισχυροί άνεμοι. Σωστά. 7, 8 μποφόρ είχαμε τις προηγούμενες μέρες για να δούμε τι ακολουθεί. Τι έχουμε. Ωραία. Αυτή είναι η τελευταία εικόνα του δορυφόρου. Μέρες τώρα είναι έτσι, χωρίς, διαλλάζει κάθε μέρα, χωρίς να έχει ούτε ένα σύννεφο πάνω από τη χώρα μας. Όσον αφορά τους ανέμους, αυτή την ώρα είναι το μέγιστο του μελτεμιού. Δηλαδή και πάνω από την Αττική, την Εύβοια και μέσα στο Αιγαίο οι άνεμοι έχουν, είναι 5 με 7, και, 5 με 6 και τοπικά 7 μποφόρ. Και εδώ στην Αττική η μέγιστη ένταση ανέμου είναι 7 μποφόρ και αυτό κυρίως είναι με ρηπές. Επίσης στη Ρόδο που έχουμε την άλλη φωτιά, η κυρία ένταση είναι 4 με 5. Το εξάρι είναι σε ρηπές. Εκεί όμως που είναι η φωτιά, επειδή έχει χαράδρες, μπορεί να είναι πολύ περισσότερο. Να ενισχύεται δηλαδή λόγω της φωτιάς και λόγω των βαθουλωμάτων. Το μικρό κλίμα της πυρκαγιάς. Ακριβώς. Και να, κάνει, να φτάνει και τα 8 μποφόρ. Πιστεύω ότι από το απόγευμα και μετά θα αρχίσουν οι άνεμοι να εξασθενούν. Έτσι αύριο η έντασή τους δεν πρόκειται να ξεπεράσει τα 3 με 4 και τοπικά τα 5 μποφόρ παντού. Άρα μιλάμε για εξασθένηση των ανέμων και την Παρασκευή το ίδιο. Μόνο εκεί στα 12.30 φαίνεται ότι θα είναι πιο ενισχυμένοι και θα φτάνουν τα 6 μποφόρ. Αυτό είναι το θετικό, ότι αρχίζουν και εξασθενούν οι άνεμοι. Ακριβώς. Το αρνητικό είναι ότι έρχεται το δεύτερο κύμα καύσεων. Με θερμοκρασίες. Πάμε να τα δούμε λοιπόν. Η Πέμπτη είναι μια μέρα που θα αρχίσει να ανεβαίνει η θερμοκρασία. Θα φτάσει στους 40 με 42 και τοπικά 43 βαθμούς στα ηπειρωτικά. Την Παρασκευή ακόμα περισσότερο ανεβαίνει η θερμοκρασία και θα φτάσει τοπικά τους 44 βαθμούς στα ηπειρωτικά, μιλάω πάντα, και κυρίως στη Θεσσαλία και τη Δυτική Ελλάδα. Το Σάββατο επίσης 43 με 44 βαθμούς. Θεωρώ ότι η Κυριακή θα είναι η χειρότερη μέρα, θα έχει τις υψηλότερες θερμοκρασίες, όπου φαίνεται ότι θα δούμε τοπικά και 45. Και σωρευτικά θα δούμε και 45. Τη Δευτέρα είναι μια μέρα που λίγο υπάρχει μια αποκλιμάκωση των υψηλών θερμοκρασιών, κυρίως στα ανατολικά. Και φαίνεται ότι θα έχουμε πάλι βοριάδες τη Δευτέρα, ενισχυμένους μέχρι τα 7 μποφόρ, ίσως για λίγο και την Τρίτη, αλλά από την Τρίτη φαίνεται ότι ανεβαίνουν πάλι θερμοκρασίες. Δεν ξέρω τι να πω πια. Σαν να ντρέπομαι να πω τι θα γίνει. Ένα τέτοιο πράγμα. Και είναι που μας ανησυχεί πολύ ο καιρός τώρα, ναι, σε ό,τι έχει να κάνει με τους ανέμους, διότι ναι, μας απασχολεί πολύ το μέτωπο στα δερβενοχώρια και όπως ακούσαμε και ωραία, στο ρεπορτάζ, ναι, τι θα γίνει σε περίπτωση πώς θα εξελιχθούν οι άνεμοι. Ωραία. Και αν θα απειληθεί ο εθνικός δρυμός, αν θα απειληθεί η Πάρνηθα. Για να δούμε πώς θα είναι το σκηνικό. Τι συμβαίνει. Εδώ έχουμε βοριά. Όλες αυτές τις μέρες ο άνεμος είναι βόρειος, ελαφρά βορειοανατολικός. Και σήμερα είναι το ίδιο. Η φωτιά είναι εδώ. Η Πάρνηθα είναι από εδώ. Άρα λοιπόν για να πάει η φωτιά από εδώ, εδώ, λόγω του ανέμου, πρόσεξε τι λέω, λόγω του ανέμου, θα πρέπει να γίνει δυτικός-βορειοδυτικός. Ευτυχώς για καλή μας τύχη δεν έχει γίνει και δεν θα γίνει. Ούτε τώρα. Ας το ελπίσουμε. Ναι. Αλλά αυτό, επειδή είναι πολύ δίπλα το ένα με το άλλο, εκεί έχει καύσιμη ύλη, η οποία είναι πάρα πολύ ξερή. Δεν είναι ανάγκη ο άνεμος να πάει τη φωτιά από εδώ εκεί. Μπορεί και από μόνο του, από μία σπίθα να αλλάξει. Θέλω να πιστεύω ότι θα το προλάβουμε και δεν θα πάει. Και ότι θα πάμε στο απόγευμα, όπου θα εξασθενήσουν οι άνεμοι και ότι θα είναι όλα καλύτερα. Θέλω να πιστεύω ότι από εδώ και πέρα θα είναι πολύ καλύτερα τα πράγματα. Επίσης να πω ότι η θερμοκρασία αύριο θα φτάσει, όπως σας είπα, να το δούμε σε νούμερα δηλαδή λίγο, 40 με 42 και τοπικά 43. Και εδώ στην Αττική θα έχουμε αύριο 39 με 40. Σήμερα έχουμε 38 και τοπικά 39. Αύριο λοιπόν θα αγγίξουμε τους 40. Στη Θεσσαλονίκη γύρω στους 39 βαθμούς το μεσημέρι. Και αυτό που σας είπα, ότι την Παρασκευή αρχίζει να ανεβαίνει ακόμα περισσότερο η θερμοκρασία και θα φτάσει στα ηπειρωτικά. Οι άνεμοι μόνο κάτω εκεί θα έχουν το εξάρι και θα φτάσει στα ηπειρωτικά τους 40 με 43 και τοπικά 44 βαθμούς. Είναι από την Πέμπτη τα δύσκολα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Χριστίνα.